Χαίρομαι πάρα πολύ που μαζευτήκαμε και αυτή τη φορά εδώ. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα και είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα, επειδή θα ακούσετε τον Διευθυντή της Παθολογικής Κλινικής του Ιατρικού Κέντρου, τον Γιώργο τον Ναούμ, ο οποίος είχα τη χαρά και έχω τη χαρά να είναι ένας εξαιρετικός φίλος για μένα. Γνωριστήκαμε με θέμα υγείας. Σήμερα θα ακούσετε μία μοναδική έρευνα που έχει κάνει ο ίδιος και η ομάδα του, διότι εγώ κατάλαβα ότι αυτά που λέει ο λαός, ότι ξέρεις αυτός μου πρίξε το σηκώτη ή αν συνεχίσεις έτσι θα μου πρίξεις το σηκώτη ή αυτός είναι χαλκέντερος ή δεν μπορώ να καταπιώ, όλα αυτά έχουν να κάνουν με το πώς λειτουργεί ο κύριος εγκέφαλος του οργανισμού μας, που είναι το γαστρεντερολογικό σύστημα. Άρα λοιπόν, έρχεται κάποια στιγμή στη ζωή μου ο Γιώργος ο Ναούμ και μου ανατρέπει όλη τη γνώση που είχα για το πώς λειτουργεί ο άνθρωπος. Και επειδή πάντα θεωρούσα ότι καθήκον του δημοσιογράφου είναι να διαδίδει την πληροφορία, όχι την αλήθεια απαραίτητα, γιατί η αλήθεια έχει να κάνει από το ποια οπτική είσαι και μπορεί να είναι διαφορετική η δική μου αλήθεια από την αλήθεια τη δική σας που κάθεστε εκεί και έχετε άλλο οπτικό πεδίο. Όμως θεωρώ ότι αυτό το οποίο είναι καθήκον του δημοσιογράφου είναι να διαδίδει τη γνώση. Τη γνώση δεν θα μπορούσα να τη διαδώσω εάν δεν υπήρχε ένας χορηγός κοντά μου. Η χορηγία βοήθησε το θέατρο στην αρχαία Ελλάδα. Άρα, αν δεν υπήρξαν οι χορηγοί, δεν θα υπήρχε αυτό όλο το αριστούργημα το οποίο παραλάβαμε εμείς. Έτσι λοιπόν το Cambridge Weight Plan, που είναι μια φιλοσοφία διατροφής, με στηρίζει και το ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ακολουθώντας αυτές τις οδηγίες, όταν κάποια στιγμή ο Γιώργος ο Ναούμ μου είπε ότι για να σε ξαναδώ πρέπει να χάσει 7 κιλά, και εγώ τρελάθηκα, διότι ήμουν ήδη αδύνατη, αλλά θα σας πει ο ίδιος πολύ περισσότερα. Η πρώτη φορά που τον συνάντησα ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή στη ζωή μου, όπου έπαιρνα 17 χάπια την ημέρα. Μου τα άκουσε όλα. Κατάλαβα, μου πήρε χρόνο, ότι ουσιαστικά η αρρώστια δεν μας βρίσκει, εμείς την προκαλούμε. Και την προκαλούμε από τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε μας οδηγεί στην τροφή που επιλέγουμε να φάμε. Και ο οργανισμός αμέσως αντιδρά στο τοξικό συναίσθημα, δίνοντας και χτυπώντας το καμπανάκι του κινδύνου. Και οι πρώτες καμπάνες αρχίζουν από το βιωτικό σύστημα. Κατάλαβα λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να εκπαιδευτούμε στο να ακυρώνουμε την νόσο. Γιατί είμαστε αυτό που τρώμε. Και αυτό που τρώμε είναι ο Γιώργος ο Ναούμ εδώ, ο οποίος μετά από μακροχρόνια έρευνα έχει καταλήξει ότι πες μου τι τρως, να σου πω από τι θα νοσήσεις. Ή όταν βλέπει ή όταν ξέρει ότι μια γυναίκα έχει τρομακτική ημικρανία, και αυτό είναι εξαιρετικά επαναστατικό, αρχίζει να της θεραπεύει το στομάχι. Εγώ δεν το ήξερα. Εγώ έμεινα έκπληκτη όταν μου εξήγησε το πόσο η τοξίνη του συναισθήματος που εισπράττουμε μπορεί να τινάξει τον οργανισμό στον αέρα, και όταν τα έμαθα, είπα ότι είναι αδύνατον αυτά να μην μπορέσω να τα διαδώσω. Η διάδοση δεν είναι μέσα από τη συνάντηση που κάνουμε, το παρακολουθώ χρόνια, έχω καταλάβει τη φιλοσοφία του, είναι ένας σπουδαίος γιατρός που όμως βλέπει ολιστικά τον άνθρωπο, και αυτά τα οποία θα μας πει είναι αποτέλεσμα μιας πολύ μεγάλης έρευνας που την κάνει χρόνια υπηρετώντας την ιατρική. Αλλά έχει δώσει
πρώτη προτεραιότητα στην αρμονία. Γιατί αν δεν υπάρχει η αρμονία της σκέψης με την αρμονία του συναισθήματος, το οποίο μας οδηγεί σε αυτό το οποίο θα φάμε και που συνήθως όταν έχουμε τοξινωμένα συναισθήματα και σκέψεις, τρώμε δηλητήρια, τα λέω σωστά ή λάθος, γίνονται δηλητήρια, θα δείτε πως η πιο απλή και η πιο αθώα ουσία, όταν σκεφτόμαστε λάθος, μπορεί να δηλητηριάσει και να μας δημιουργήσει κακοήθεια στον οργανισμό. Άρα λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική στιγμή να είναι ο Γιώργος εννοούμε εδώ. Εγώ τον ευχαριστώ γιατί ένα κομμάτι της αλλαγής της προσωπικότητάς μου από νόσο που φαινόταν σοβαρή τη χρωστάω σε εκείνον. Η έγκαιρη διάγνωσή του, και το λέω και αυτή τη στιγμή, με οδήγησε στο να είμαι ανάμεσά σας, ενώ θα μπορούσε, αν δεν ήταν ο Γιώργος Ναούμ, να ήμουν απλώς πλάνα αρχείου πια. Του χρωστώ ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ποιότητας της ζωής μου, αλλά και την αλλαγή που με έμαθε να κάνω στον τρόπο που σκέφτομαι. Και να μας πει επιγραμματικά αυτά τα οποία εκείνος έχει συνοψίσει σε μια έρευνα που έχει αφιερώσει στη ζωή του. Νανά Παλατσάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα είπες, έχεις πει και ελπίζω να πεις για μένα. Είσαι μια χαρισματική γυναίκα η οποία οφείλω να ομολογήσω, σε θαυμάζω από πολλά χρόνια που σε γνωρίσω. Ευχαριστώ που μου έδωσε την ευκαιρία να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ, σε αυτό το ευαίσθητο, λεπτό, με λεπτά αισθήματα, με λεπτά χαρακτηριστικά κοινό, θα λέγαμε την μήτρα της ζωής, σε ένα κοινό που αποτελεί την μήτρα κατά πλειοψηφία, την μήτρα της ζωής, την μήτρα της ευαισθησίας, την μήτρα της αισιοδοξίας, την μήτρα της αιωνιότητας. Αυτή τη μήτρα που μέχρι και ο Στυλιανός θέλησε να την πολεμήσει από αντίδραση, αλλά η Κασιανή υπερασπίστηκε επάξια. Αυτή τη μήτρα λοιπόν που θα την ονομάσουμε το όνομα που έχει πολυτραγουδηθεί από όλους τους ποιητές και από όλους τους μουσικούς, που λέγεται γυναίκα. Που λέγεται μάνα, που λέγεται φίλη, που λέγεται ζωή, που λέγεται γέννηση, που λέγεται αναγέννηση, που λέγεται αιωνιότητα. Πάντα λέμε ότι η γυναίκα είναι πιο ισχυρός οργανισμός ιατρικά από τον άντρα. Και έτσι είναι. Με μεγαλύτερες αντοχές, με μεγαλύτερη δυνατότητα προσέγγιση στην αρμονία έναντι του άντρος, που ο μεν άντρας έχει μυοσκελετικό αναπτυγμένο για να υπηρετήσει τις ανάγκες της γυναίκας, δηλαδή από τη φύση του για να είναι ο κυνηγός που θα προσφέρει στην γυναίκα τις ανάγκες για να μπορέσει η γυναίκα με τη σειρά της να ανανεώσει το γένος, να ανανεώσει τον άνθρωπο, να διαιωνίσει την ανθρώπινη φύση. Θα λέγαμε με μία λέξη ότι η γυναίκα είναι το πρώτο βήμα του Θεού που έστειλε έναν υπηρέτη τον άντρα να τον υπηρετήσει. Η αλήθεια είναι, όπως την περιέγραψε η κυρία Παλατσάκη, ότι αρκετά χρόνια τώρα ασχολούμαι με μία μελέτη αποκρυπτογράφησης ορισμένων παραδόσεων, παραδοσιακών εκφράσεων, που διάφοροι λαοί με πολύ βαθιά ιστορία έχουν και χρησιμοποιούν στην καθημερινή πράξη, οι οποίοι λένε «είμαστε ό,τι τρώμε». Η Ελλάδα υπερέχει σε τέτοιου είδους παροιμίες, τις οποίες βέβαια έχει διαδώσει με τον τρόπο της σε άλλους λαούς που τις επαναλαμβάνουν, και περίεργος πώς
με την αναφορά στο πεπτικό μας σύστημα περιγράφουμε αξίες, ιδιότητες, σχέσεις των ανθρώπων. Δηλαδή, για να καταδειχθεί η δύναμη του ανδρός, υπάρχει αναφορά ότι αυτός είναι χαλκέντερος, όπως προηγουμένως είπε η κυρία Παλατσάκη. Δηλαδή, χάλκινα, γερά, έντερα. Η άλλη έκφραση ότι για να είσαι σε αυτή τη θέση πρέπει να είσαι γερό στο μάχη. Ή γυρίζει ο ένας στον άλλον και λέει αυτός μου είπε αυτό, με πίκρανε πολύ. Με πίκρανε στη γεύση για να αποδώσει την σχέση των ανθρώπων. Με έπαιξες, με έσκασες, μου κόψεις τη χολή, μου πρίξεις το σηκώτη. Εμετικός τύπος. Με το που τον βλέπω μου δένεται το στομάχι κόμπος. Με το που το άκουσα, το στομάχι μου έπιασε ο κόμπος. Όλα αυτά βλέπετε ότι περιγράφουν τις αξίες και τις συμπεριφορές των ανθρώπων με αυτές τις αναφορές και παραπομπές στο πεπτικό. Εύκολα θα μπορούσε, όπως έχω την τιμή μέχρι τώρα, και οι επιστήμες περιγράφοντας αυτές τις εκφράσεις θεωρούσαν ότι είναι μία αλληγορική έκφραση. Και ό,τι θαύματος μέσα από την πορεία αυτής της έρευνας που έχω κάνει τα τελευταία 17 χρόνια, βλέπω ότι δεν είναι καθόλου αλληγορικές, αλλά είναι πραγματικές, αντικειμενικές περιγραφές, σχέσεις του συνόλου πεπτικού με την αξία και τη στάση και την αίσθηση του ίδιου του σώματος, του ίδιου του ανθρώπου. Θα αναφέρουμε το τίτλο «Λειτουργική δυσπεψία και αισθητική» για να αναπτύξουμε αυτό το σχεδιασμό όπως τον επιλέξαμε για τη σημερινή συγκυρία και θεωρώντας ότι μέσα στη λειτουργική δυσπεψία τις διαταραχές γενικά του πεπτικού. Πώς μπορεί άραγε να έχει σχέση η Αλεπού με το παζάρι. Τι δουλειά έχει τώρα το πεπτικό με την αισθητική. Και δει την αισθητική της γυναικός. Όπως επίσης φαινόμενο είναι, μάλλον ο υποτιτλισμός αυτός περιγράφει τι δουλειά έχω εγώ εδώ. Παράφραστος. Όμως υπάρχει εξήγηση. Η αισθητική από την άλλη τι είναι? Η αντίληψη του ωραίου, του όμορφου. Η αντίληψη του ωραίου και του όμορφου. Η διαφορά αυτών των δύο λέξεων είναι στο ο ωραίος, ή μάλλον ο όμορφος δεν είναι απαραίτητα και ωραίος. Ο όμορφος είναι αυτός που έχει καλή μορφή, εύμορφος. Ο ωραίος είναι αυτός ο οποίος είναι επίκαιρος, είναι τωρινός, είναι φρέσκος τώρα, τωρινός. Ωριαίος, από το ωριαίος βγαίνει το ωραίος. Άρα μία όμορφη δεν είναι κατά ανάγκη και ωραία, αλλά μία ωραία δεν είναι κατά ανάγκη όμορφη, αλλά είναι ωραία. Η αντίληψη λοιπόν του ωραίου αναγκαστικά περνάει μέσα από την εικόνα την οποία διαθέτουμε και αυτό που εκπέμπουμε. Θα το πούμε άβρα, θα το πούμε ηλεκτρομαγνητικό κύμα, θα το πούμε ακτινοβολία, όπως και να το πούμε, αυτά τα στοιχεία λοιπόν είναι που χαρακτηρίζουν την ομορφιά, την ευμορφία και την ωραιότητα. Η εικόνα και η άβρα. Ο οργανισμός είναι μία ενιαία οντότητα. Φανταστείτε ότι η κυταρική μας μορφή, το κύτταρο του ηνιχιού του ποδιού μας, έχει μία συμπαντική έκφραση, δηλαδή έχει όλη τη λειτουργία του σύμπαντος ένα κύτταρο. Με όλες τις αναλογίες, αποστάσεων και τα λοιπά, δραστηριοτήτων, έλξεων, μαγνητικών πεδίων, όπως τα σύμπαντα, όχι το σύμπαν, τα σύμπαντα. Και ξέρει
το κύτταρο αυτό του ποδιού μας, ότι υπάρχουν κάποια άλλα συστήματα που είναι στην κορυφή, κάπου σε κάποιο μέρος του σύμπαντός του, που είναι, να του βοηθήσω λίγο τη μνήμη του κυτάρου του νυχιού, στην κορυφή του κεφαλιού, ξέρει, αισθάνεται ότι είναι. Το ξέρει ότι είναι, αλλά δεν μπορεί να το ξέρει. Το ξέρει ότι είναι, αλλά δεν το ξέρει ποιο είναι. Δεν μπορεί να το δει, αλλά νιώθει ότι είναι. Κάτω από μίλιες όσες λειτουργίες που δημιουργούν την αίσθηση, την τροφοδοσία, την συνύπαρξη, τη χημεία, όλα αυτά αισθάνεται ότι υπάρχουν πολλά σύμπαντα, τα οποία όμως δεν μπορεί να τα δει, ξέρει όμως ότι υπάρχουν. Ό,τι ακριβώς συμβαίνει και με εμάς, που αποτελούμε μία μονάδα συμπαντική, οι οποίοι ξέρουμε ότι υπάρχουν σύμπαντα, αλλά δεν τα ξέρουμε, ξέρουμε κάποια, τους γειτονές μας. Τα συστήματα λοιπόν του ανθρώπου, μεταξύ τους, δεν είναι ανεξάρτητα. Έχουν αλληλοεπίδραση, αλληλορύθμιση. Άρα, δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι το κεντρικό νευρικό σύστημα που το έχουμε υπερτονίσει, τουλάχιστον στην περίοδο που αναπτύσσεται η γνώση, που έχουμε δώσει εξαιρετικά μεγάλες αξίες που πολλές φορές κατά κανόνα δεν μπορεί να διαχειριστεί γνώσεις και αναπτύσσει μια διαστροφική σχέση με τη λειτουργία μας, ο νους. Το κεντρικό λοιπόν νευρικό σύστημα δέχεται ερεθίσματα από όλα τα συστήματα, όλα τα σύμπαντα δηλαδή του οργανισμού και αντίστοιχα απαντά προσπαθώντας να ρυθμίσει τη λειτουργία αυτών. Έχουμε λοιπόν το κεντρικό νευρικό σύστημα και το περιφερικό νευρικό σύστημα, για το οποίο γίνεται τα τελευταία 15 χρόνια εξαιρετικά μεγάλη συζήτηση. Ο εγκέφαλος έχει λοιπόν, όπως είπαμε, επικοινωνία με όλα τα συστήματα και με το πεπτικό, με το γαστρεντερικό σωλήνα. Αυτή η σχέση, μην νομίζουμε ότι είναι μια καινούργια γνώση, ότι σήμερα τη γνωρίζουμε. Ο Σερ Βίλιαμ Χάρβεϊ, λοιπόν, το 17ο αιώνα, έλεγε ότι αν το στομάχι επηρεαστεί, ο εγκέφαλος υποφέρει και ακολουθεί η ανικανότητα και η μελαγχολία. Κρατήστε το αυτό στο μυαλό σας. 17ος αιώνας ο Χάρβεϊ. Αλλά και ο Ιπποκράτης έλεγε πάρα πολλά. Και έκανε πολλά. Έλεγε λοιμός, δηλαδή η πείνα, αθανασίας φάρμακον εστί. Ο δε Σοκράτης έλεγε μην τρώτε αυτά που σας κάνουν να τρώτε ενώ δεν πεινάτε και να πίνετε ενώ δεν διψάτε, γιατί αυτά είναι που χαλάνε τις κοιλιές, τις καρδιές και τα μυαλά. Ο δε Ιπποκράτης γνώριζε από προϋπάρχουσα μεταφορά γνώσης, γνώριζε και έκανε διάφορες θεραπείες, μεταξύ των οποίων και την ιερά νόσο αντιμετώπιζε, την επιληψία, με κάθαρση του πεπτικού. Ένας βασικός άξονας θεραπείας του Ιπποκράτους ήταν η κάθαρση του πεπτικού, δηλαδή πρόκληση εμέτων και διαρριών ή κλεισμάτων. Γιατί θεωρούσε, και έτσι είναι, αποδεικνύεται από διάφορα ερευνητικά κέντρα στον κόσμο σήμερα, ότι το πεπτικό όντως είναι η πηγή των βασικότερων, αν όχι όλων, των νόσων, των διαταραχών όλων των συστημάτων. Ο Μάικλ Γκέρσον, ένας εξαιρετικός παθολογανατόμος Αμερικανός, μετά από εξαιρετικά μεγάλες μελέτες, αποδεικνύει ότι στην περιοχή της κοιλιάς μας, που είναι το συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, το περιφερικό δηλαδή νευρικό, αυτόνομα, αν το έχετε ακουστά, νευρικό σύστημα,
βρίσκονται 120 πλέον των 120 εκατομμυρίων νευρώνων περισσότεροι από ό,τι το κεντρικό νευρικό σύστημα. Δηλαδή, στην περιοχή της κοιλιάς έχουμε περισσότερα από 120 εκατομμύρια νεύρα από ό,τι στον εγκέφαλο. Και ρωτάει, the second brain, δηλαδή ο δεύτερος εγκέφαλος. Η functional gastrointestinal dyspepsia, η οποία έχει μία παθοφυσιολογία και μηχανισμούς εξαιρετικά πολύπλοκους και αυτά η περιγραφή της πολυπλοκότητας και της δυσκολίας ήταν εξαιρετικά επώδυνη για μένα και την εμπειρία της ομάδας μας μέσα στο ερευνητικό μας πρόγραμμα, η οποία αφορούσε στην αρχή ένα τυχαίο δείγμα 54 ατόμων. Θα τα περάσω όμως γρήγορα αυτά επιλεκτικά για να μην σας κουράζουν, που είχαν όλοι συμπτώματα δυσπεψίας. Από αυτά τα άτομα επιπρόσθετα καταχωρήσαμε μία σειρά ενοχλημάτων όπως πόνος στο επιγάστριο, φουσκώματα, αίσθημα ξηροστομίας, κακοσμία στόματος, ερηγές, ρεψίματα δηλαδή, προβλήματα με την όρεξη, άλλοτε είχαν όρεξη, άλλοτε είχαν πολύ μεγάλη όρεξη, δεν είχαν μία σταθερή σχέση με το φαγητό, ναυτία και δυσκολιότητα. Προσθέσαμε δε και μία σειρά άλλων συμπτωμάτων όπως ραχιαργία, αφιαναλγία, ζάλι, αίσθημα παλμών που κατά κανόνα οι γυναίκες το περιγράφουν σαν αίσθημα ταχυκαρδίας, προβλήματα είπαμε στον αφιένα, συσφυκτικό αίσθημα στη σφαγή, ένα αίσθημα σαν κόμπος στο λαιμό, ραχιαργίες όπως προηγουμένως είπα και δυσμηνόρια, πόνο στην περίοδο. Όλα αυτά τα προβλήματα δημιουργούσαν ή μάλλον καταγράφαμε στους ανθρώπους αυτούς ότι συνυπήρχε κόπωση, αίσθημα κόπωσης αναιτιολόγητου, αδικαιολόγητης κόπωσης. Δηλαδή να κοιμάμαι καλά και να ξυπνάω κουρασμένη. Κατά κανόνα το λέω, απευθύνομαι στο άρθρο, θηλυκό άρθρο, διότι αφορά το 30 περίπου % των γυναικών και το 10 περίπου % των ανδρών. Όπως επίσης και ζάλι υπό την έννοια την ευρεία από απλή μικρή αστάθεια του δευτερολέπτου μέχρι ήλικο. Αυτό είναι το ευρύ πεδίο έκφρασης της ζάλης. Άλλος το περιγράφει σαν μια βαζούρα στο κεφάλι, δεν μπορώ να στηρίξω το κεφάλι, νιώθω ότι θα μου πέσει στο κεφάλι, νιώθω ένα θράμπος στα μάτια μου, διάφορες εκφράσεις που προέρχονται από τους ίδιους αρρώστους. Αυτά τα άτομα λοιπόν τα ερευνήσαμε στο πεπτικό και είδαμε ότι το 60% από αυτούς είχαν ισοφαγίτιδα, το 91% από αυτούς είχαν γαστρίτιδα και το 71,4% είχαν μόλυνση με Helicobacterium pylori. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι έκθαβε ότι είχαμε κάποια ποσοστά που στο σύνολό τους, ένα από τα τρία είχαν το 96%. Από τις 100 δηλαδή γυναίκες και άνδρες, οι 96 είχαν ένα από τα προβλήματα αυτά ή και όλα αυτά. Και μας έκανε εντύπωση διότι δεν υπήρχε μία αντιστοιχεία με το H. pylori, το οποίο και αυτό έχει απομυθοποιηθεί σήμερα, ούτως ώστε να λέμε ότι αφού υπάρχει η H. pylori λίμωξ, άρα υπάρχει η γαστρίτης, υπάρχει η ισοφαγίτης. Εδώ υπάρχει μία διάσταση των συμπτωμάτων, του αριθμού, το 96% δηλαδή που έχουν συμπτώματα, με αυτά τα ευρήματα από το στομάχι. Με τη θεραπεία λοιπόν, είχαμε μόνο σαν μέσα στα πλαίσια της ιατρικής διοντολογίας, είχαμε το δικαίωμα να θεραπεύσουμε ό,τι βρίσκουμε. Δεν είχαμε δικαίωμα να θεραπεύσουμε κάτι άλλο και θεραπεύσαμε λοιπόν τους ανθρώπους που είχαν H. pylori θετικό
Και από εκεί, άλλαξε, μάλιστα. Και από αυτά βγάζουμε μία εξαιρετικά μεγάλη βελτίωση σε ποσοστό 92% και των τριών αυτών στοιχείων. Εδώ λοιπόν προχωρήσαμε αντίστροφα, ενώ στην αρχή είχαμε παρατηρήσει άτομα τα οποία είχαν προβλήματα στο πεπτικό και καταγράφουμε την συνύπαρξη διαφόρων εξωγαστρικών συμπτωμάτων, πήγαμε ανάποδα και ερευνήσαμε γυναίκες και άντρες που είχαν πονοκεφάλους και φαλαργία ζάλι και ελέγξαμε το πεπτικό. Αυτό για την κλασική μέχρι τώρα γνώση της ιατρικής είναι μία ενέργεια εκτός περιθωρίου. Είναι μία ερευνητική καθαρά πρόταση πριν από περίπου 10 χρόνια που είχαμε φτάσει στο σημείο αυτό και βγάλαμε τα αποτελέσματα αυτά, τα οποία βέβαια αποτέλεσαν την αιτία του να οργανωθεί έτσι περαιτέρω αυτή η έρευνα και σήμερα να είμαστε στην ευχάριστη θέση να ιδρύεται το πρώτο στον κόσμο κέντρο κεφαλαργίας ζάλης κόπωσης. Το λέω με υπερηφάνεια, δεν μπορώ άλλο να καμαρώσω γι' αυτό, αλλά είναι το πρώτο στον κόσμο. Η Ελλάδα, κάπου εκεί στην Ευρώπη, μια χώρα, εκεί στην Αθήνα, μια πόλη, κάπου εκεί στην περιοχή της Αθήνας, κάποιος γιατρός ναού κάνει το πρώτο κέντρο της κεφαλαργίας ζάλης κόπωσης στον κόσμο. Τώρα, η χρόνια κόπωση, η κεφαλαργία και η ζάλη είναι τρία συμπτώματα τα οποία προέρχονται από διαταραχές του πεπτικού, όπως είπαμε προηγουμένως. Αλλά όμως, οι διαταραχές αυτές του πεπτικού έρχονται και στέλνουν μηνύματα δυσαρμονίας προς το κεντρικό νευρικό σύστημα. Το κεντρικό νευρικό σύστημα, το οποίο καλείται να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις ρύθμισης των δυσαρμονιών, των δυσαρμονικών μηνυμάτων που έρχονται από την περιφέρεια και κυρίως από την κοιλιακή χώρα, και θα το δείτε αμέσως μετά γιατί συμβαίνει αυτό, καλείται να επιστρατεύσει διάφορες άλλες αντανακλαστικές συμπληρωματικές λειτουργίες για να μπορέσει να διορθώσει τα πράγματα. Και βέβαια ο οργανισμός δεν είναι καλά, διότι ζει συνεχώς κάτω από μία ανατροπή, θα λέγαμε, της αρμονίας του, της μελωδίας του και προσπαθεί κάποιος παράγοντας που θα το πούμε, ξέρω ότι Γερμανία ή πώς λένε την πρόεδρο της Γερμανίας, την καγκελάριο της μερκελισμό, θα το πούμε, πώς θα το πούμε, να διορθώσει, να δώσουμε λίγα, εκεί είναι άλλα, εδώ μας λείπουν τα άλλα, μην τρέξει και από εκεί πάρει από εδώ μία αναστάτωση στον οργανισμό και ο άνθρωπος δεν νιώθει καλά, αλλά ο γιατρός κάνοντας τις εξετάσεις λέει, δεν σου πιστεύω τίποτα. Στρες. Μα δεν έχω στρες, γιατρέ μου. Έχεις στρες, έχεις. Μα δεν έχω, γιατρέ μου, αλλά καλά, δεν έχω προβλήματα. Έχεις να ηρεμήσεις. Μα ηρεμεί. Κι όμως έχεις στρες. Ο γιατρός δεν έχει τη δυνατότητα να δώσει σαφή απάντηση, διότι δεν έχει σαφή απάντηση. Θα φανεί υπερβολικό τώρα εάν πω ότι δίνουμε εμείς ένα μικρό μείγμα απάντησης. Ένα μικρό στοιχείο απάντησης. Το κεντρικό νευρικό σύστημα, λοιπόν, που έχουμε το κεντρικό νευρικό σύστημα και το περιφερικό νευρικό σύστημα, ή μάλλον το βουλητικό και το αυτόνομο νευρικό σύστημα, το οποίο είναι συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό, να μην σας μπερδεύουμε αυτές τις λέξεις, αν γιατί τις γνωρίζετε πολύ καλύτερα. Η χρόνια κόπωση λοιπόν κεφαλαργία ζάλη έχει σχέση με το κεντρικό νευρικό σύστημα με αυτόν τον τρόπο που είπαμε προηγουμένως, το οποίο βεβαίως μέσα από το συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα προσπαθεί να λύσει τα προβλήματα, το οποίο επηρεάζει μεταξύ των άλλων και τα κύρια όργανα του δέρματος που είναι οι σμιγματογόνοι αδένες και οι υδροτοποιοί αδένες, αυτό σας αφορά άμεσα, στους οποίους οφείλεται η σπαργή του δέρματος. Η σπαργή του δέρματος, η οποία
δημιουργεί την έκφραση του δέρματος μέσα από το δέρμα, από τη λαμπρότητα του δέρματος, από τη φωτεινότητα του δέρματος. Τα δύο αυτά συστήματα κυρίως είναι αυτά τα οποία δημιουργούν την υποδομή για αυτές τις εκφράσεις και συμπληρωματικά μετά είναι το μάτι, η έκφραση του ματιού, η ένταση του ματιού, η καθαρότητα του βλέμματος που συνθέτουν την προσωπικότητα και βέβαια έρχεται μετά και η ακοή, η οποία είναι θεμελιακή για να αισθανθεί το τι λέγεται και όχι μόνο, αλλά και το πώς λέγεται. Έτσι θα δανειζόμουν λίγο τη μνήμη μου για να θυμηθώ την φράση που είναι πολύ σημαντική και θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας. Αυτό που λέει, δώσ' μου αυτιά να ακούσω, να ξεχάσω. Δώσ' μου μάτια να δω, να θυμηθώ και κάνε με να το κάνω, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε σήμερα εδώ, κάνε με να το κάνω για να το νιώσω. Η έκφραση λοιπόν του ανθρώπου, το δέρμα, η ξηρότητα του δέρματος, η στυλπνότητα που θα δούμε αμέσως τώρα του τριχωτού της κεφαλής, που έχει σχέση με την ξηρότητα του δέρματος, το αν στρώνει καλά το μαλλί ή όχι, αν είναι περίεργο, ενώ κουκουρεύσει ή οτιδήποτε, δεν έχω ψαλίδι όπως θα το λέγατε εσείς, εν τούτος όμως το μαλλί δεν στρώνει. Αυτό έχει σχέση με το αρχικό όργανο που λέμε πεπτικό σύστημα. Η στυλπνότητα της τρίχας είναι αυτό που σας περιέγραφα προηγουμένως. Αυτά λοιπόν αφορούν την έκφραση του ανθρώπου. Συγχρόνως, η χρόνια κόπωση, η κεφαλαρχία και η ζάλη, η οποία σε άλλους περισσότερο και σε άλλους λιγότερο συμβαίνει στη διάρκεια της ζωής μας, δημιουργεί μία καθήλωση διαφόρων λειτουργιών του οργανισμού μας. Δηλαδή μείωση του ενδιαφέροντος, δηλαδή δεν έχουμε διάθεση. Όταν κουπανάει το κεφάλι μας, έρχεται ο σύζυγός μας και λέει «Αγάπη μου, τι κάνεις?» και λέει από μέσα του η γυναίκα, από μέσα της γυναίκα «Καλά». Ενώ θα έπρεπε σε άλλη στιγμή να πει μια χαρά ή να εκφράσει τα συναισθήματά της. Δεν μπορεί, εγκλωβίζεται, διότι ένα κυρίαρχο σύμπτωμα, ας το πούμε η κεφαλαργία ή το αίσθημα της κόπωσης ή το αίσθημα της ζάλης, δεν την αφήνει να νιώθει καλά. Η μείωση της δραστηριότητας ως εκ τούτου, αίσθημα αδυναμίας ή και μειονεξίας, όταν δεν νιώθεις καλά, δημιουργεί μία ευερεθιστότητα, δεν έχει υπομονή ο άλλος όταν έχει πρόβλημα, ή αίσθημα νευρικότητας, εύκολα αρπάζεται ο πάσχων, και από εκεί ξεκινάει και ένα αίσθημα, όταν επαναλαμβάνεται αυτό συχνά, αίσθημα ανικανότητας. Ότι δεν μπορώ, δεν έχω δυνάμεις. Άρα δεν μπορώ να αναλάβω μεγαλύτερο έργο, άρα δεν μπορώ να στοχεύσω ψηλότερα ή στο πιο ικανό, και υπάρχει ένα αίσθημα μείωσης της δράσης μου, δηλαδή αδράνεια, άρα περιπίπτει σιγά σιγά μέσα σε μια καταθλιπτική διάθεση. Κρατήστε το αυτό. Καταθλιπτική διάθεση. Αγωνίζονται η ιδιαίτερη ειδικότητα της ψυχιατρικής να καθορίσει την διάκριση μεταξύ κατάθλιψης και καταθλιπτικής διάθεσης. Αυτό μειώνει το βασικό μεταβολισμό του οργανισμού, η καχυεξία αυτή, με αποτέλεσμα να έχουμε εύκολα αύξηση βάρους. Είναι λογικό. Από την άλλη, η δυσλειτουργία αυτή του πεπτικού δημιουργεί αύξηση του γαστρικού υγρού στο στομάχι. Ναι, αλλά όταν αυξηθεί το γαστρικό υγρό, δεν αυξάνεται συγχρόνως και το παγκρατικό υγρό και η χολή για να μην διαταραχθεί το pH, η οξύτητα των υγρών που ρέουν μέσα στο έντερο. Με αποτέλεσμα να γίνεται το περιεχόμενο του εντέρου όξινο.
Ναι, αλλά το έντερο θέλει για να κάνει καλό μεταβολισμό και καλή πέψη, πρέπει να λειτουργήσει σε αλκαλικό περιβάλλον. Και έρχεται μέσα το οξύ από μέσα από το έντερο και αρχίζει και το ερεθίζει. Έχετε την εικόνα στο μυαλό σας πως ρίχνουμε λίγο λεμόνι στο μύδι και συσπάτε. Αυτό ακριβώς γίνεται στο έντερο. Ο γιατρός λέει σπαστική κολλήτης. Ευρέθηση του κόλλου, αν θέλετε να ακουστά. Ποια είναι η αιτία? Στρες. Το γενικός και αορίστος λεγόμενο στρες. Δεν έχω στρες. Έχει στρες. Και εκεί τίθεται το ερώτημα, η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα. Δηλαδή, εάν εγώ δημιουργήσω υποβόσπιες καταστάσεις κεφαλαργίας άλλης κόπωσης και με όλα τα δευτερεύοντα συμπτώματα τα οποία σας περιγράψαμε, τα φουσκώματα, αίσθημα κατάρρευσης, πονάκια, αίσθημα κόμπου ή αίσθημα παλμών κτλ. Εάν αυτά τα πυκνώσω σε έναν άνθρωπο και καλείται ο άνθρωπος αυτός να ανταπεξέλθει σε μια σειρά υποχρεώσεων, αλλά νιώθει ότι με δυσκολία τα βγάζει πέρα, δεν αντιμετωπίζει τον βαθμό δυσκολίας σαν πολύ μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας από ότι αν ήταν καλά. Όλοι μας το ζούμε ότι όταν είμαστε σε ανθυρή, νιώθουμε καλοί, προχωράμε στην αντιμετώπιση του οποιοδήποτε προβλήματος με κέφι, αέρα και το πρόβλημα θεωρούμε και το βιώνουμε ότι είναι σημαντικό. Και άλλες στιγμές, ενώ το πρόβλημα μπορεί να είναι το ίδιο ή και μικρότερης σημασίας ή και μικρότερης βαθμού δυσκολίας, εν τούτης όμως νιώθουμε ότι μας πελαγώνει, δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε γιατί εμείς νιώθουμε αδύναμοι. Εμείς νιώθουμε άσχημα, ανοργάνωτοι, με διαταραχή της συγκρότησής μας. Αυτό λοιπόν, η αύξηση του γαστρικού οξέως, και το περιγράφω τώρα όσο μπορώ πιο σύντομα, δημιουργεί αίσθημα κενού στομάχου που εκλείεται αμέσως αίσθημα πείνας. Αυτό δημιουργεί, αυξάνει την βουλημία και την πολυφαγία και από εκεί και μετά έχουμε την αύξηση του βάρους και από αυτόν τον άξονα. Και έρχεται βεβαίως με τη διαταραχή του μεταβολισμού, τη βολημία και την πολυφαγία κτλ. Έχουμε την αύξηση του σωματικού βάρους, η οποία επίσης η διαταραχή των λειτουργιών του δέρματος που προκαλούν μείωση της ακτινοβολίας του δέρματος, όπως περιγράψαμε προηγουμένως, η κεφαλαργία ζάλη κόπος, η διαταραχή του ψυχολογικού στάτους, μείωση της άβρας του σώματος, της επικοινωνιακής διαδικασίας και ικανότητας του ανθρώπου κτλ. Και φτάνουμε στο ρεζουμέ τώρα της όλης σχέσης του πεπτικού με τη διάθεσή μας και η διάθεσή μας με τη λειτουργία του πεπτικού. Δηλαδή, έχουμε αύξηση του σωματικού βάρους, μείωση της ακτινοβολίας του δέρματος, άρα μείωση της εφίδρωσης. Η εφίδρωση όμως είναι το σχεδόν εισάξιο μαζί με την διούρηση όργανο καθαρισμού από τοξίνους του οργανισμού. Με τον υδρότα αποβάλλονται πλειάδα άχρηστων υλικών του μεταβολισμού του οργανισμού, όπως και με τα ούρα. Κατά κανόνα λοιπόν, ο σύγχρονος τρόπος ζωής στερεί μία βασική λειτουργία του οργανισμού. Όλοι σας είμαι πλέον σίγουρος ότι ο κάθε ένας μας έχει νιώσει, ενώ είναι σε μία κατάπτωση χιά και θιά, όταν κάνει κάτι και υδρώσει, αμέσως μετά νιώθει ότι έχει άλλη διάθεση. Είναι η κάθαρση και η αίσθηση του δέρματος, δηλαδή του καλύματός μας, ότι είναι υγιές. Διότι το δέρμα, μην το ξεχνάμε, είτε σαν βλεμμογόνος που το εκφράζεται, είτε σαν δέρμα εξωτερικό, που είναι πάντα ένα σύστημα το δέρμα, είναι η ασπίδα του οργανισμού και μέσα από αυτό και καθαίρεται, αλλά και προφυλάσσεται από τους εξωτερικούς παράγοντες. Σαν τεστ σας λέω, σας μεταφέρω μία
γνώση, σαν άσκηση, την οποία την κάνετε οποιαδήποτε ψυχρή μέρα, νιώθετε ότι είστε ότι σαν να κρυώνετε. Χωρίς να κάνετε τίποτα, ανοίξτε το θώρακά σας και κάνετε βαθιές εισπνοές. Μόνο. Θα δείτε ότι αυτομάτως, σχεδόν αυτομάτως, καταργείται η αίσθηση του κρύου. Και αυτό, αν συνεχίσετε να είστε έτσι, σε λίγο, ακόμη και σε κρύο, θα αρχίσει μικρός υδρότας. Τόσος όσος χρειάζεται να διατηρείται η σπαργή και η άμυνα του οργανισμού απέναντι στο περιβάλλον. Αυτά τα τρία λοιπόν δημιουργούν διαταραχή της αισθητικής, διότι της αισθητικής και από την οπτική γωνία που ανέφερε τη λέξη και μου άρεσε η κυρία Παλετσάκη, την εσωτερική και την εξωτερική. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος νιώθει ότι δεν είναι καλά, δεν είναι άρρωστος, αλλά δεν νιώθει καλά. Οι εκφράσεις του είναι ανάλογες. Όσο και να υποκριθεί, γίνεται αντιληπτός από το περιβάλλον. Και το περιβάλλον απαντά ανάλογα. Αυτή η απάντηση του περιβάλλοντος, η ανάλογη, έρχεται και επιδεινώνει την αίσθηση της εσωτερικής μας οπτικής. Με πάρα πολύ παραστατική εικόνα θα μπορούσαμε να την καταλάβουμε, εάν σε ένα ξαφνικό αίσθημα κινδύνου, ένα θόρυβο μεγάλο ή ένα αντικείμενο να πέσει κτλ. Η πρώτη μας αντίδραση είναι η κίνηση της εμβρυϊκής θέσης. Τα χέρια μας δηλαδή πάνε αυτόματα με τα ανεκλαστικά στην κοιλιά και μαζευόμαστε για να φυλάξουμε το βασικό νευρικό σύστημα που βρίσκεται στην κοιλιά, που είπαμε ότι ο Μάικλ Γκέρσον με την έρευνά του αποδεικνύει ότι είναι 120 εκατομμύρια νευρώνες περισσότερο από το κεντρικό νευρικό σύστημα. Και από εκεί μέσα οφείλεται, γίνεται όλη η τροφοδοσία του οργανισμού. Μα σε μέτρα, σε ασβέστιο, σε υγροστοιχεία, σε χημικές ουσίες, σε πρωτεΐνες, σε όλα από εκεί. Εάν λοιπόν εγώ του διαταράξω είτε με τα οξέα που είπαμε, είτε με την αλλοιωμένη διατροφή, είτε με αυτό που πολύ ωραία περιέγραφε και η κυρία Παλετσάκη, δηλητηριασμένη σκέψη. Η δηλητηριασμένη σκέψη, η οποία βέβαια μπορεί να είναι και το αυγό του Κολόμβου. Η δηλητηριασμένη σκέψη τι κάνει? Κατευθύνει στην διαταραχή των εκρήσεων, όλων αυτών των ουσιών που είναι απαραίτητα για την πέψη και τον καλό μεταβολισμό. Αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα να δημιουργούν έτσι περαιτέρω ενδογενή ερωθισμό του εντέρου, το οποίο με τη σειρά του κάνει όλα αυτά τα οποία προηγουμένως περιγράψαμε. Ή το μεγάλο σημαντικό που δεν τολμάει, πιστεύω, κανείς στην Ιφίλιο να δείξει, με όλες τις μεταλλάξεις που έρχονται να καταλύσουν εξαιρετικά μεγάλες αξίες που θα έλεγε ο Παράκλησος στην εποχή του, που τα έλεγε και ισχύουν, ότι θα πρέπει να τρώτε φαγητά της εποχής και σύμφωνα με τις παραδόσεις του τόπου. Γιατί? Διότι αποτελούμε, λέω εγώ τώρα, θα μου πεις τώρα προσθέτω στον Παράκλησο, όχι, αλλά πέρασα να πω κι εγώ κάτι. Ο Παράκλησος είπε αυτό και λέω γιατί? Διότι συναποτελούμε μέρος, αλυσίδα, κρίκο μιας μεγάλης αλυσίδας που λέγεται συμπαντική έκφραση, που κάτω από τις ίδιες συνθήκες μεγαλώνει και το καρπουζάκι ή η πατάτα στην εποχή της ή το γάλα ή όλα αυτά τα προϊόντα της γης κάτω από τις ίδιες συνθήκες που ζούμε και εμείς ανά περίοδο, και γι' αυτό ορισμένα φυτά σε κάθε τόπο έχει ορισμένες περιόδους του έτους που ανθούν, που παράγονται. Δεν παράγονται
η βία και η διαστροφή του νου και της γνώσης και η τεχνολογική ικανότητα τα παρεμβαίνει στη φυσική αυτή λειτουργία και δημιουργεί την διαταραχή της αλλίωση των εκφράσεων και της γης και των καρπών και βέβαια η δυνατότητα επικοινωνίας και να θέλουμε οπωσδήποτε και καρπουζάκι κατά μεσής του χειμώνα. Ενώ έχουμε εξαιρετικό πορτοκάλι. Αυτά λοιπόν δημιουργούν διαταραχές της αισθητικής, της αίσθησης μας και της αισθητικής μας. Της αίσθησής μας, πώς αισθανόμαστε εμείς τον εαυτό μας και πώς βλέπουν οι άλλοι τον εαυτό μας. Αυτά τα δύο, να είστε σίγουροι ότι είναι ένα. Όσο και αν μπορεί να συγκαλύψει ο άνθρωπος ή να υποκριθεί την κατάστασή του. Και βέβαια, αυτή η διαταραχή της αισθητικής, αγαπητές μου φίλες και αγαπητοί φίλοι, προσβάλλουν το κυρίαρχο συναίσθημα που οφείλει να διατηρεί αλόβητο άνθρωπος, την αγάπη του εαυτού μας. Διότι χωρίς την αγάπη του εαυτού μας δεν έχουμε ελευθερία. Μας λείπει η ελευθερία, γιατί είμαστε δούλοι του εχθρού μας, που είμαστε εμείς οι ίδιοι. Δούλοι του εχθρού μας, που είμαστε εμείς οι ίδιοι. Διότι όταν δεν έχουμε ελεύθερη σκέψη, όταν δεν νιώθουμε καλά με όλα αυτά τα οποία φλίαρα σας περιέγραψα, όταν δεν νιώθουμε καλά, απαξιώνουμε τον εαυτό μας, διότι δεν είμαστε καλά. Ξυπνάμε το πρωί με 15 βομβαρδισμούς, ιστορίες δεξιά, αριστερά κτλ. Και έχουμε χάσει την μεγαλοσύνη και την ομορφιά του απλού και του ωραίου, διότι όσο και να προσπαθήσει η κυρία Παλατσάκη να με πείσει, δεν θα με πείσει ότι εγώ προτιμώ μία βόλτα στο Καλαμάκι, να περπατήσω ξυπόλυτο στην αμμουδιά και να προφήξω όλη την ενέργεια της μεγαλοσύνης και της απλότητας της θάλασσας, που αυτή θέλει να με σύρει στη Νέα Υόρκη, δεν το γουστάρω εγώ. Επίσης προσπαθεί να με σύρει στο Λόνδον και εγώ επιμένω να θέλω να πάω να κάνω μία βόλτα, να πάρω μία βαθιά ενέργεια και ανάσα γύρω από την Ακρόπολη, που δεν μου στοιχήθηκε τίποτα. Και βέβαια χαίρομαι διότι εκδικούμε την κυρία Παλατσάκη, διότι έχω εκεί ένα στέκι που τους λένε τέτοιες και την αναγκάζω πολλές φορές, ή μάλλον την προκαλώ και έρχεται εκεί πέρα και νιώθει τη μεγαλοσύνη του απλού και του ωραίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού ευχαριστήσω και τους συνεργάτες μου.